Πιστεύω ότι η Νέα Δημοκρατία ως αναπόφευκτη λύση θα είναι αυτοδύναμη. Τι είπε ο Βλάκας? Όχι, σας απαντώ ότι με έναν τρόπο ευθύ και διάφορα πράγματα τα οποία στην πράξη καταραίουν. Ναι, και για θέματα όμως πριν από λίγο, κύριε Λοβέρδο, για τη Νέα Δημοκρατία ως μια αναπόφευκτη λύση. Έτσι το χαρακτηρίσατε. Νομίζω όμως το θέμα. Η αυτοδυναμία της είναι αναπόφευκτη. Αξίδι. Λυπάμαι. Ναι, αλλά ακριβώς αυτό το αναπόφευκτο σημαίνει ότι θα είσαστε πρώτοι και αυτοδύναμοι ελείψει άλλο. Άρα παπάρα που θα δουλέψει. Άλλου, έτσι δεν είναι? Όχι, όχι. Αλλά αυτό θέλω να πω. Θέλετε κάποιον να σας ψηφίσει επειδή δεν έχει τίποτα άλλο στην πολιτική προσφορά και πιστεύει ότι μόνο εσείς μπορείτε να τα καταφέρετε σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον, Πάρτα. ή επειδή πιστεύει σε εσάς, επειδή του δίνετε ένα όραμα, μια ασφάλεια ή οτιδήποτε άλλο? Πώς θες να σου το πω και στα αγγλικά? Πάρτα. Η πολιτική είναι πάνω απ' όλα συγκριτική. Όποιος αυτό δεν το ξέρει, δεν μπορεί να κάνει πολιτική. Η πολιτική είναι ζήτημα αριθμών και συγκρίσεων. Γι' αυτό προβάλλω το θέμα της σύγκρισης πρώτο, υπογραμμίζοντας την ανάγκη ένα κόμμα που διεκδικεί την εξουσία να έχει αρχηγό. Να έχει πρόεδρο που πείθει. Αν δεν τον έχει, δεν θα κάνει προοπτική. Δεν έχει προοπτική. Ρε εσύ, πας καλά ρε. Είσαι τόσο Βλάκας. Ας συχτεί. Το δεύτερο είναι τι έχεις κάνει αυτά τα χρόνια. Στα θέματα της πολιτικής προστασίας για την ασφάλεια, είτε σε αποζημίωσης των παθόντων, νομίζω ότι η πρόοδος είναι πάρα πολύ μεγάλη. Τι λιμποκοντόρ είναι, τι λουμπίνες είναι αυτές που μας κυβερνάνε. Όταν συγκρίνουμε τι είχαμε και τι έχουμε στις ένοπλες δυνάμεις. Έχουμε ακόμα πολλά να κάνουμε βέβαια. Καλά, ναι, η ζωή δεν τελειώνει. Πιστεύω ότι η Νέα Δημοκρατία ως αναπόφευκτη λύση θα είναι αυτοδύναμη.